Καλό βράδυ σε όλους τους φίλους και τις φίλες, όπου μας ακούσουν, όπου μας δουν. Καλό χρόνο σε όλους. Καλή χρονιά με υγεία. Θα σας ψυχαγωγήσουμε με ένα παλιό αλλά επίκαιρο τραγούδι. Συνθέτης Νίκος Άσημος. Τίτλος του «Εγώ με τις ιδέες μου και εσείς με τα λεφτά σας». Εστίρ Παυλή στα ακορντεόν, εμείς με τις ιδέες μας και αυτοί με τα λεφτά τους. Ακούστε το. Ούτε τη γνώριμια σας θα χτυπήσω εκεί που σας πονάει, καμένα μη θα αφήσω εμένα να κερνάει. Θα με βρίσω υπότιτλοι εγώ